Ναι, ρε μαμά, τα είπαμε. Το Σαββατοκύριακο θα κατέβω. Όχι, σε λίγο θα βγω. Μας κάλεσε ο Μάνος να συναντηθούμε. Δεν ξέρω γιατί. Όχι, δεν θα βγω με τον χειρουργό. Πρέπει να σου πω και το λόγο τώρα. Να μιλώ την ημέρα, το χειρουργό τον κάνει πέρα. Ω, τίποτα, κάτι δικά μου. Α, εκεί το πας. Εντάξει, Μανούλα. Μόλις συμβεί κάτι σημαντικό στη ζωή μου, θα είσαι η πρώτη που θα το μάθεις. Ναι. Πρέπει να σε αφήσω όμως τώρα για να ετοιμαστώ. Ναι. Γεια. Κλείνω. Γεια στον μπαμπά. Κλείνω. Έλα, Μανούλα, γεια. Έλα, Μανούλα, γλυκιά, γεια. Όπως βλέπεις, ανταποκριθήκαμε όλοι στην πρόσκληση. Συνεπέστατη ή αξιοπρεπέστατη. Για σκάστο τώρα. Γιατί μαζευτήκαμε εδώ? Ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουμε μερικά πράγματα. Πάλι ξεκαθαρίσματα, ρε παιδιά. Γενικό ρεκτυχία ή τα πάνω-πάνω? Ρε Μάνο, είναι ανάγκη να μπούμε στην ίδια διαδικασία τώρα? Είναι πολύ μεγάλη ανάγκη, πίστεψέ με. Αν δεν υπήρχε ανάγκη, δεν θα σας κουβαλούσα εδώ. Ωραία, λοιπόν, σε ακούμε. Προχθές κάποιος μου έστειλε ένα DVD με μια ταινία της Εύας. Με ένα σημείωμα μαζί. Αλλά δεν είπα τίποτα σε κανέναν. Ούτε καν στην Εύα, ε. Άστο, Νικόλα, να δούμε μπας και καταλήξει κάπου κάποτε. Σήμερα έλαβα άλλο ένα DVD. Ποιο? Αυτό με την Πραλίνα? Καλά, sorry. Έλεγα λοιπόν ότι σήμερα έλαβα άλλο ένα DVD με ένα καινούριο σημείωμα. Κάτσε, κάτσε. Δηλαδή κάποιος στέλνει τις ταινίες της Εύας μία-μία μαζί με κάποιο σημείωμα κάθε φορά? Ακριβώς. Για ποιο λόγο? Για να ξεφελίσει την Εύα, ίσως. Για να δημιουργήσει εντυπώσεις μεταξύ μας, ίσως. Εγώ δεν έχω να ντραπώ για τίποτα. Να κοιτάξει ο καθένας την πάρτι του καλύτερα. Και ποιος είναι αυτός που στέλνει τις ταινίες, ρε παιδιά? Αυτό θέλω να μάθω κι εγώ. Ανώνυμα. Θέλεις να πεις ότι είναι κάποιος από εμάς? Εσείς θα μου πείτε. Α, δεν αρχίσαμε καλά. Ο γραφικός χαρακτήρας δεν είναι τον Νικόλα. Αυτό είναι σίγουρο. Ούτε της Εύας. Πάλι καλά που δεν πίστεψες ότι στέλνω μόνη μου τις ταινίες. Δάφνη. Τι λες τώρα, καμία σχέση. Εσύ, Λουκά. Πας καλά, ρε. Σιγά μου σου στέλνω και μπιλετάκια. Κοίτα να δεις που θα ψαχνόμαστε μεταξύ μας τώρα. Εσύ, Νόρα. Δεν το πιστεύω. Είναι ο γραφικός μου χαρακτήρας. Δεν τα στείλα εγώ, το ορκίζομαι. Είναι τα γράμματά μου. Δεν το πιστεύω. Τι με κοιτάτε, ρε. Για τόσο ηλίθεια με περνάτε. Έστειλε τα DVD και υπέγραψα χαρτιά πλατιά με τα γράμματά μου. Κάποιος έξυπνος άνθρωπος μπορεί να σκεφτόταν αυτό ακριβώς και να το έκανε. Δεν το πιστεύω, δεν το συζητάμε. Για ποιο λόγο δηλαδή θα το έκανε αυτό, μου λες? Τι διάολο κοιτάτε? Μπορείτε να μου πείτε το κίνητρό μου? Γιατί να... δεν το ξέρω κι εγώ. Είχα τίποτα να χωρίσω με την Εύα? Ανακατεύτηκα ποτέ στη ζωή της? Την έκρινα ποτέ? Ρε σύνορα, κι εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω. Αλλά τώρα με το γραφικό χαρακτήρα δεν ξέρω τι να πω. Τι λες τώρα, δεν έχω ζωή και ασχολούμαι με τη δική σου? Παιδιά, μισό. Μισό. Την ώρα την ξέρουμε από μικρό κορίτσι. Όταν έχει κάτι να πει σε κάποιον, το λέει κατά μούτρα. Δεν θα έκανε τέτοιες βρωμιές. Έτσι εύκολα τη γράφει ένα γραφικό χαρακτήρα? Κάποιος πρέπει να τη μισεί πάρα πολύ για να τη γράψει τα γραμματά της. Κάτσε, ρε Μάνο, κάτσε. Η υπόθεση αυτή αφορά εσένα και την Εύα. Εμείς τη δουλειά έχουμε να χωθούμε στα ερωτικά σας. Να κάτσετε οι δυο σας να βρείτε ποιος έστειλε τι. Δεν λειτουργεί έτσι το σύστημα με τον Μάνο και την Εύα, δεν το έχεις μάθει ακόμα? Πάντα όταν κάτι στραβώσει, φταίει κάποιος άλλος. Κάνεις εσύ τις τσόντες και μετά όταν έρχεται η ώρα των συνεπειών, σου φταίμε εμείς. Κατά τα άλλα είμαστε όλοι φίλοι που τρώμε το σταφύλι. Μπρά στο διάλο, λέω εγώ. Και η παρέα της Πλάκας, και η παρέα της Φεγγαρόπετρας και όλοι μας. Μπορούμε να ηρεμήσουμε λίγο? Σας κάλεσα εδώ σήμερα για να σας πω ένα πράγμα. Δεν πρόκειται να επιτρέψω σε κανέναν να κατηγορεί την Εύα, ακόμα κι αν είναι μέσα από την παρέα. Αυτό είναι ή μήπως έχεις κάτι άλλο στο μυαλό σου? Γιατί πάντα υπάρχει δεύτερη ανάγνωση πίσω από κάθε σου κίνηση. Δεν ζήτησα τίποτα από κανέναν. Να αφήσετε την Εύα ήσυχη, ζήτησα.
Υποπρίγκιπας με το άσπρο άλογο. Δεν καταλαβαίνετε ότι το DVD έχει στόχο να βάλουμε την Εύα στη μέση και να την πετροβολάμε. Έλα, έλα, εδώ είναι. Έλα. Ο αναμάρτητος πρώτος και τα λοιπά και τα λοιπά. Λιθοβολήστε την. Στην αρχή ήταν ο Νικόλας με τα σχόλιά του, μετά η Νόρα. Έλα, Νόρα, έλα, βάρα. Πας καλά, ρε. Μια χαρά πάει. Υπερασπίζεται την κόμενά του με όσο πιο θεαματικό τρόπο γίνεται. Και δεν φτάσαμε ακόμα στο grand finale. Τι λες, ρε. Να σου πω, θα χρυβόμαστε μεταξύ μας τώρα, ε. Όλα αυτά μας φέραν σε αυτή την κατάσταση. Θυμήσου πώς ήμασταν 15 χρόνια πριν και κοιτάξτε πώς είμαστε τώρα. Την προηγούμενη φορά άλλος χάλασε την παρέα, αν θυμάσαι καλά. Και... όταν μας έχεσες πατόκορφα. Ποια παρέα, ρε Μάνο, ε. Ποια παρέα. Εδώ έχεις κάνει ολόκληρη λίστα υπόπτων. Κατηγορείς εμένα, κατηγορείς την ώρα. Και γιατί? Για μια τσόντα που μπορεί κάλλιστα να τη δει ο καθένας στο σινεμά. Δεν το πιστεύω, ρε παιδιά, ότι μπήκαμε πάλι στο ίδιο τρυπάκι. Κι εγώ ηλίθια νόμιζα ότι θα γεφυρένομαι όλες μας τις διαφορές σήμερα. Ευσεβείς πόθη, Δάφνη μου. Νομίζω το μόνο που κάνουμε είναι να κλωτσάμε ένα πτώμα. Την παρέα της Φεγγαρόπετρας που πέθανε. Αυτό κάνουμε. Από εκείνη τη νύχτα που πέφτουν τα αστέρια. Κάναμε όνειρα. Αλλά στην πραγματικότητα θάβαμε όνειρα. Πάμε να φύγουμε, ρε Δάφνη. Έλα, Λουκά, πάμε. Το σοου τελείωσε. Πάμε. Αν κάτσουμε να δούμε και την βραδινή. Κατηγορούν ποιον, εμένα. Θα έδινα και τη ζωή μου για αυτή την παρέα. Αλλά κάτι άλλο τρέχει πίσω από αυτό να το θυμάσαι. Το οποίο και θα βρούμε, Νόρα, αν σταματήσουμε να ουρλιάζουμε και αρχίσουμε να σκεφτόμαστε. Ήρεμα και λογικά. Να κάνει να υπήρχε λογική σε αυτό που κάνει ο Μάνος. Υπάρχει. Και θα τη βρούμε. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά τους. Δεδομένου ότι το DVD δεν το έστειλες εσύ. Δεδομένου. Ναι. Αυτός ο οποίος το έστειλε, όποιος, προσπαθεί να στο χρεώσει. Διαφορετικά δεν εξηγεί το γραφικός χαρακτήρας. Δεδομένου ότι εσύ κάνεις τάκο λιπογράμματα. Κάποιος που ξέρει πολύ καλά το γραφικό μου χαρακτήρα. Να. Τόσο που μπορεί να το μιμηθεί στην εντέλεια. Ποιος? Η Εύα. Ή και ο Μάνος. Έχουν τώρα αυτοί κάποιο λόγο να το σκηνοθετήσουν όλο αυτό. Δεν δίνονται κάρα για τους ακομούς και τις σχέσεις τους και τις τσόντες τους. Θα πρέπει εγώ στα καλά του καθημένου τώρα να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας. Ευτυχώς που έχω και εσένα, δηλαδή. Αλλιώς θα έτρεχα στο ψυχιατρίο. Εντάξει, δεν είμαστε μόνοι μας τώρα. Και ο Νικόλας και η Δάφνη. Είμαι σίγουρος καταλαβαίνουν πολύ καλά ότι κάτι άλλο τρέχει εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Κάποιος προσπαθεί να με ενοχοποιήσει και δεν ξέρω γιατί. Γιατί εμένα. Γιατί εσύ. Πρέπει να πληρώσεις. Δεν ξέρω, Νόρα. Δεν ξέρω. Αυτό το δεν ξέρω είναι που θα μου τη δώσει κάποια στιγμή και θα τα σπάσω όλα εδώ μέσα. Και θα αρχίσω από το ηλίθιο κεφάλι του Μάνου. Να σου πω, μπορείς να ηρεμήσεις λίγο τώρα. Ναι ρε, πώς δεν το σκέφτηκα. Ωραία ιδέα. Θες να πάμε μια βόλτα? Όχι. Πάω να σκοτώσω το Μάνου. Τι να κάνεις? Στο σκοπευτήριο, συμβολικά, μπας και εκτονωθώ. Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Του είπες να ανέβει επάνω και σου είπε όχι. Δηλαδή, με λίγα λόγια, έφαγε σκυλόπιτα. Την οστιμότερη της ζωής μου. Βρέθηκε επιτέλους ένας άνδρας. Με είδε σε μια αδύναμη στιγμή μου και παρόλα αυτά δεν προσπάθησε να με εκμεταλλευτεί. Αντιθέτως, ήταν υπότης. Με έστειλε στον πύργο. Απαγγελώντας ένα υπέροχο στίχο. Κάτι τέτοιοι τύποι μας χαλάνε την πιάτσα. Μακάρι να ήσασταν όλοι έτσι. Θα είχαμε κι εμείς λιγότερες ρητίδες. Και η πλαστική λιγότερα μπότοξ. Ως πόρε, Νόρα, δεν θέλω να σου χαλώσω τη φαντασίωση, αλλά έχεις σκεφτεί το ενδεχόμενο τύπος να είναι κανένα τεράστιο λαμόγιο. Πάμε για το καταλουκάν Ευαγγέλιο τώρα. Να το κάνει επίτηδες, για να τσιμπήσεις. Να είναι κανένα τσόγλανος αυτός. Διακρίνω μια ζήλια στον υπαινιγμό σας, συνάδελφε. Την ευκαιρία για πες το στίχο που σου είπα στο τέλος, έτσι να υπάρχει. Τούτη η πίκρα του χωρισμού έχει μια γλύκα τόση που καληνύχτα θα σου λέω μέχρι να ξημερώσει. Μάλιστα.
Ρωμαίος και Ιουλιέτα. Η Σούργια Λουσάρη. Thank you.